πιάσε το δρόμο, λέει με μη δάξ και μη φιλείς, τρώγονται στον δρόμο. Τώρα θα πάμε σε έναν ακόμα τραπέζιο σκοπό, έτσι. Εγώ προτιμώ να τα λέω τραπεζικαϊτέδες. Ναι. Τραπεζικαϊτέδες, λοιπόν, και από το Γόγο γνωστότατο, αλλά και ο Παπαβραμίδης, αλλά και ο Κώστης λέει, Έλενα το και ο Παντσάς το για τα κομμουνά. Τώρα, πώς το λένε, που είναι η αρχή. Δεν πειράζει. Εμείς δεν ξέρουμε, εμείς λέμε αυτά που γνωρίζουμε. Έτσι. Χρωμέτικο είναι. Χρωμέτικο, έτσι. Χρωμέτικος ο Παπαγραμμίδης. Ο Γόγος, Φαντακέτες, ο Παντσάσης. Ο Παντσάς ακούγεται. Άγουρσε. Άρα, τραπεζούντα. Όμορφα.